πονάω στη μέση. Πότε χρειάζεται να κάνω χειρουργείο? Υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια που πρέπει να κάνει ένας άνθρωπος χειρουργείο με πόνο στη μέση. Υπάρχουν και συγκεκριμένα κριτήρια για να υποβληθεί ο άνθρωπος σε κάποια απεικονιστική εξέταση, δηλαδή μαγνητική, ακτινογραφία κλπ. Τα κυριότερα σημάδια είναι όταν υπάρχει νυχτερινός πόνος που σε ξυπνάει τη νύχτα, πονάει η μέση και υπάρχει σημαντική αδυναμία και ατροφία στο πόδι. Σε σημείο να κουτσένει, να μην μπορεί να σηκώσει το πέλμα, να υπάρχει αστάθεια στη βάδιση, αλλά χαρακτηριστική αστάθεια, μούδιασμα στην περιοχή των γεννητικών οργάνων, ξαφνική απώλεια βάρους και τέλος η αποτυχία της συντηρητικής θεραπείας. Να κάνει αυτά που πρέπει, τις οικοθεραπείες να ολοκληρώσει και να μην βλέπει καμία βελτίωση. Εκεί θέλει περαιτέρω διερεύνηση. Αυτό βέβαια θα του το πει και ο γιατρός. Εμείς άμα δούμε αυτά τα σημάδια θα κάνουμε παραπομπή σε γιατρό και νευροχειρουργό να δει τον άνθρωπο. Το λέμε για να ξέρει και το λέμε κιόλας για να μην ανησυχεί πολλοί κόσμος. Δεν χρειάζονται όλοι άμα δεν έχουν αυτά τα σημάδια, έτσι. Και συνήθως σε περιπτώσεις χρόνιου πόνου, όπου δεν υπάρχει σοβαρή παθολογία, πάλι η πιο αποτελεσματική θεραπεία είναι η φυσικοθεραπεία μαζί με την αλλαγή του τρόπου ζωής, το lifestyle που είπαμε, αλλά και πάλι το χειρουργείο πρέπει να είναι η έσχατη λύση όλων. Εγώ γενικά ενθαρρύνω τους ασθενείς μου που έχουν πόνο στη μέση να κινούνται. Αν κάποιος έχει φόβο να κινηθεί, το καταλαβαίνω απόλυτα, διότι όταν πονάμε, αυτό δημιουργεί φόβο, δημιουργεί άγχος, είναι μια δύσκολη κατάσταση και αυτό που προσπαθούμε όλοι είναι να βγούμε γρήγορα από αυτή την κατάσταση. Και από εκεί και πέρα, η διαχείριση του στρες, ειδικά για τις περιπτώσεις χρόνιου πόνου, είναι απαραίτητη. Μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων με πόνο στη μέση πάει καλά συντηρητικά. Ένα μικρό ποσοστό μπαίνει για χειρουργείο. Αν δεν κάνω λάθος, το 80 με 87% των ασθενών με κύλες πάνε καλά συντηρητικά χωρίς χειρουργείο. Ένα μικρό ποσοστό καταλήγει στο χειρουργείο.